Εγώ είμαι ο Γιώργος, είμαι μέλος και συντονιστής της ομάδας Solidarity for Fashion, μιας ομάδας που ασχολείται με την προώθηση της βιώσιμης μόδας, καθώς ήμουν επίσης και μέλος στην ομάδα των Hate Trackers, μιας ομάδας η οποία ασχολείται με τον εντοπισμό και την καταπολέμηση της ρητορικής μίσους στο διαδίκτυο. Και σήμερα είμαι εδώ για να θέσουμε δύο ερωτήματα, τα οποία και θα απαντήσουμε. Για το αν είναι συμπεριληπτική η βιομηχανία της μόδας, καθώς και ποια είναι η σχέση αυτής της βιομηχανίας της μόδας με την αισθητική του σώματος. Λοιπόν, η σχέση της μόδας, της βιομηχανίας της μόδας με την αισθητική του σώματος είναι αποδεδειγμένα διαχρονικά ιστορική. Ο ένας πυλώνας είναι ότι η βιομηχανία της μόδας διαμορφώνει τα πρότυπα ομορφιάς ως επιτοπλίστων. Ο δεύτερος πυλώνας είναι ότι η μόδα είναι ένας χώρος έκφρασης, ελευθερίας, φοράω δηλαδή ό,τι θέλω, και πρόσφατα συμπερίληψη, που σημαίνει ότι το ίδιο τζιν υπάρχει για όλα τα σώματα. Ενώ έχουν γίνει βήματα συμπερίληψης, μέχρι πρότινος, αν όχι και τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, άτομα με διαφορετικές αναλογίες σώματος που δεν καταντάσσονται στο μέσο όρο, είτε δυσκολεύονται να βρουν ρούχα, είτε πληρώνουν πολύ περισσότερα χρήματα σε σχέση με το υπόλοιπο σύνολο. Εσύ πιστεύεις ότι η βιομηχανία της μόδας είναι συμπεριληπτική?